Είναι μια αναγεννησιακή, θα έλεγα, βραδιά. Δεν θα παρακολουθήσετε μια συνηθισμένη παρουσίαση ενός βιβλίου που συνήθως κάθονται οι ομιλητές πίσω από ένα τραπέζι, και θα ακολουθήσει ένα καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Δηλαδή παντρεύουμε τη λογοτεχνία σήμερα με τη μουσική και θέλουμε να δώσουμε μια χαρά και μια διασκέδαση στον κόσμο που θα μας ακούσει και να πάρει κάποια φιλοσοφικά λογοτεχνικά μηνύματα από μένα και τους ομιλητές μου και να απολαύσει σημαντικούς και καταξιωμένους καλλιτέχνες όπως είναι ο πολύ γνωστός ο Κωνσταντίνος Καριώτης, τα κίτρινα ποδήλατα στο μοντέρνο πρόγραμμα, μια πολύ γνωστή τραγουδίστρια η Ιωάννα Σεγοπούλου που ένα της τραγούδι έχει γίνει επιτυχία και στην Ιταλία, και στο τέλος τον πολύ αγαπημένο σε όλους μας Πασχάλη. Μας καλύπτει σήμερα η Ιταλική τηλεόραση, είναι 3 τηλεοπτικά δίκτυα που μαγνητοσκοπούν την εκδήλωσή μας, γιατί το βιβλίο μου έχει την τύχη να έχει μια μεγάλη απήχηση, θα είναι ανάμεσα στα ευπόλυτα της Ιταλίας, και θα βασίζεται μια κινηματογραφική ταινία με το σενάριο της ιστορίας του βιβλίου μου. Είναι ένα ερωτικό αστυνομικό μυθιστόρημα που εξελίσσεται στην Ελλάδα, που θα μετέχουν διάσημοι ξένοι ηθοποιοί, ακόμα δεν πρέπει να πω ονόματα, αλλά φροντίζω ένα μέρος των γυρισμάτων να διαφημίσουμε την Ελλάδα και να γίνει εδώ στην Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω σε ένα απολαυστικό ταξίδι στο χώρο των γραμμάτων και της τέχνης. Εμπνευστής και δημιουργός της σημερινής λογοτεχνικής βραδιάς μεταμουσικής είναι ο συγγραφέας Κωνσταντίνος Σάλης, δημιουργός του φιλοσοφικού σοου μιας performance που παρουσιάζει με μεγάλη επιτυχία στην Ιταλία και ενίοτε στην Ελλάδα. Την εκδήλωση υποστηρίζει ο Όμιλος για την UNESCO Πειραιός και Νήσων. Η εκδήλωση τελεί υπό την αιγίδα του Οργανισμού Πολιτισμού και Αθλητισμού του Δήμου Πειραιά, του Ιταλικού Μορφωτικού Αστιτούτου Αθηνών COASIT, Σωματείο Ελεγγύης Ιταλών και Comites Grecia, Ένωση Ιταλών Εξωτερικού. Την εκδήλωση καλύπτει η Ιταλική τηλεόραση και σας παρακαλώ, αν έχετε την καλοσύνη, να μην περνάτε μπροστά από τις κάμερες. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε ένα πολύ γνωστό και αγαπημένο συγκρότημα στην νεολαία, τα κίτρινα ποδήλατα. Είναι όλα γραμμένα. Η αλήθεια στο φως, η ματιά σου σε μένα. Αρκεί μια στιγμή ρογνή σε ένα γυάλινο βλέμμα. Δεν γίνεται αλλιώς όλα τα υπόλοιπα. Ψέμα. Μην ψάξεις αλλού, εδώ ήμουν πάντα. Με άγνοια και θάρρος παιδιού μετά τα 30. Μην ψάξεις αλλού, εδώ ήμουν πάντα για σένα. Γίνεται αλλιώς όλα τα υπόλοιπα ψέμα. Γι' αυτό ζωντανεύω σκιές, γι' αυτό συνεχίζω. Δεν είναι τριγμός σε όνειρο
ερυπωμένο. Έγινε αλλιώς, ακόμα σφυρίζει το τρένο. Μη ψάξεις αλλού, εδώ ήμουν πάντα. Με άγνοια και θάρρος παιδιού μετά τα 30. Μη ψάξεις αλλού, εδώ ήμουν πάντα για σένα. Δεν γίνεται αλλιώς, όλα τα υπόλοιπα ψέμα. Σκηνικό με την τραγουδίστρια Ιωάννα Σεβοπούλου. Στο πιάνο ο μαέστρος Δημήτρης Σιβρής. Cuando entro nella camera mia mi sento la tua roba qui. Distanza non mi ha adesso niente, ma io vivo con il pensiero di te, con la mancanza che tu so a te o a me. Non mi dire che mi ami, è solo una parola, ma abbracciami e dammi l'amore che c'è dentro te. Il mio cuore batte forte, mi domando se lo senti, ti dice che ti ama, amami. Non c'è per me nessuna confusione, il treno del mio cuore si è fermato qui. Distanza enorme adesso fra me e te, ma io vivo con il pensiero di te, con la mancanza del tuo viso attorno a me. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Καλησπέρα σας. Λέγομαι Κωνσταντίνος Σάλης. Πριν ασχοληθώ με τη συγγραφή βιβλίων, πέρασα από πολλά στάδια, πάντα σε καλλιτεχνικό επίπεδο, αφού προηγουμένως είχα αποφοιτήσει από 3 πανεπιστημιακές σχολές. Τελικά ανακάλυψα πως μου άρεσε να κάνω τον συγγραφέα, γιατί επιστρέφοντας στο σπίτι μου, για παράδειγμα, μπορώ να γράφω. Είναι μεσάνυχτα. Η βροχή χτυπάει επάνω στο παράθυρό μου. Νιώθω ευτυχισμένος και έχω δίπλα μου μια υπέροχη γυναίκα που με λατρεύει. Αλλά στην πραγματικότητα έξω είναι μέρα. Δεν είναι μεσάνυχτα. Δεν βρέχει. Δεν νιώθω ευτυχισμένος. Δίπλα μου δεν υπάρχει καμία γυναίκα που με λατρεύει και είμαι μόνος. Πριν μερικούς μήνες είχα πάει στο Βατικανό και παρακολούθησα μια ομιλία του Πάπα Φραγκίσκου. Ο Πάπας, αναφερόμενος σε εκείνους τους καρδινάλιους που ήταν κατηγορούμενοι για παιδεραστία, είπε «Φτάνει με τις διπλές ζωές» και συμπλήρωσε. «Η αρρώστια της σχιζοφρένειας είναι η αρρώστια εκείνου του κόσμου που έχει μια διπλή ζωή. Αυτό είναι αλήθεια. Το μυθιστόρημά μου «Διπλές ζωές» διαπραγματεύεται ακριβώς αυτό το θέμα. Τις διπλές ζωές που ζουν πολλοί άντρες και γυναίκες. Πράγματι, πολλά άτομα γύρω μας δεν κινούν καμία υποψία και όμως ζουν διπλές ζωές. Κατά τη διάρκεια της συγγραφής αυτού του έργου περνούσαν από μπροστά μου οι εικόνες της πλοκής που εξιστορώ στο βιβλίο μου. Ο ήρωας, πρωταγωνιστής της πλοκής αυτού του έργου, είναι ένας πολιτικός μηχανικός, ο οποίος είναι αναγκασμένος να αντιπαραβληθεί με το άτομο που τόσο πολύ διέφευγε για ολόκληρη τη ζωή του, τον εαυτό του. Τη στιγμή κατά την οποία μια σειρά από αφύσικες δολοφονίες θα συνταράξει την ύπαρξή του, θα συνειδητοποιήσει πως είναι αδύνατο να απαρνηθεί την ίδια του τη φύση, όταν ένα παρελθόν άβολο και σκοτεινό επιστρέφει για να απαιτήσει το φόρο του αίματός του. Το μυθιστόρημα «Διπλές ζωές» μας καλεί να διαλογιστούμε ακόμη και όταν τα γεγονότα έχουν ξεκαθαριστεί, γιατί οι στοχασμοί του πρωταγωνιστή πραγματεύονται με ακριβή τρόπο την ανθρώπινη κατάσταση στην οποία ζούμε. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς. Η ηθοποιός κυρία Μαρία Αλιφέρη θα διαβάσει μερικά αποσπάσματα από το βιβλίο «Διπλές ζωές». Την προηγούμενη νύχτα είχε κοιμηθεί στο ξενοδοχείο Athens Palace και η Ρεβέκα είχε κάθε δικαίωμα να υποψιάζεται πως θα μπορούσε να είναι εκείνος ο πυρομανής. Από εκδίκηση. Θυμήθηκε μια ταινία που είχε δει πολλά χρόνια πριν, όπου ο Τόνι Κέρτις, ευγενικός και καλοσυνάτος, δουλευταράς και πολύ αγαπημένος οικογενειάρχης, σχολίαζε τις αγριότητες του στραγγαλιστή της Βοστόνης, πόλη στην οποία ζούσε. Στην πορεία, αποκαλυπτόταν ότι ο Τόνι Κέρτις ήταν ο Δράκος, ο εκδικητής κάποιας παλιάς προσβολής που υποσυνείδητα του δημιούργησε μια διπλή προσωπικότητα. Όταν τον ανακάλυψαν, ο ίδιος απορούσε για όλα αυτά και αδυνατούσε να θυμηθεί. Στο τέλος, αναγκασμένος να αποδεχτεί τις αποτρόπες πράξεις του, πνίγηκε σε μια θάλασσα από ενοχές. Τώρα, καθώς οδηγούσε, συλλογιζόταν. «Ο στραγγαλιστής είναι ανάμεσά μας. Είσαι εσύ. Είμαι εγώ. Είναι ο ταπεινός και εργατικός πυροσβέστης, ο εκφωνητής του ραδιοφώνου. Το άλλο μου εγώ μπορεί να είναι ένας πυρομανής και εν δυνάμει δολοφόνος, αφού μέχρι τώρα έχει επινοήσει διάφορους τρόπους για να βγάλει από τη μέση το διώκτη μου. Υπάρχουν άνθρωποι γύρω μας που δεν κινούν καμιά υποψία και όμως ζουν διπλές ζωές». Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό τάξιδο το βιβλίο σου. Καλό τάξιδο.
Έχουμε τη χαρά και τη τιμή να βρίσκεται μαζί μας για να μας ταξιδέψει στο μαγικό αυτό κόσμο ο αισθαντικός βαρύτοντος Κωνσταντίνος Καριώτης. Μαζί του στο πιάνο, αγαπημένος των κλαστικών, πιανίστας Φρίξος Διονύσιος Μόρτζος. Συγγραφέας Κωνσταντίνος Σάλης, σε ντουέτο τώρα με την Ιωάννα Σεβοπούλου,
θα ερμηνεύσουν το τραγούδι «Ντόπι Εβίτε» που βασίζεται στην ιταλική έκδοση του βιβλίου «Διπλές ζωές». Η μουσική είναι του Τζιάκομο Σιμονέλη και η στίχη του Κωνσταντίνο Σάλης. Παίζει σαξόφωνο ο Άγγελος Καλαβριτινός, ενώ στο πιάνο ο μαέστρος Δημήτρης Σιβρής. Capito sa che non sei più mia, l'ho capito ormai, me ne vado via. Ma che ci posso fare se su nel cielo blu voglio amarti anche se fra noi il deserto c'è. Io e te, io e te, lo devi ammettere, dobbiamo avuto sempre senza fine. Io e te, dobbiamo smettere, finiamo qui le nostre doppie vite. A tradirmi chi fu, lo sa soltanto Dio. Io lo so però che tu non tornerai, solo camminerò, ma dimmi come stai. Io e te, lo devi ammettere, abbiamo avuto colpe senza fine. Io e te, dobbiamo smettere, finiamo qui le nostre doppie vite. Dobbiamo smettere, finiamo qui le nostre doppie vite. È colpa mia, è colpa tua, questo è il momento di dirsi addio. Σημερινή βραδιά τιμάμε την παρουσία του ο πολύ αγαπημένος τραγουδιστής Πασχάλης. Πόσο μ' άρεσε ο τρόπος που μ' αγαπάς όταν με φιλάς.
σου όταν βρισκόμαι μες στην αγκαλιά σου. Σ' αγαπώ γιατί τα μάτια σου είναι πιο γαλάζια κι απ' τον ουρανό. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασανε τα χρόνια, τόσα άδεια καλοκαίρια, πώς περίμενα να τρέξεις, να μου σφίξεις τα δυο χέρια, πώς πέρασανε τα χρόνια, άνοιξη ήταν θυμάμαι, πόσες αγκαλιές λουλούδια έστρωνες για να κοιμάμαι. Πώς και σ' αγαπούσα. Ναι, σ' αγαπούσα στη μοναξιά μου. Σε καρτερούσα και σ' αγαπούσα, ναι, σ' αγαπούσα. Ζούσα μακριά σου, πώς το παρούσα. Ήσουν της ζωής μου φάρος, πώς
πως τη σκέψη σου να σβήσω, που να το βρω τόσο θάρρος. Πως περάσανε τα χρόνια, κάποιες λέξεις που θυμάμαι. Πως τραβήξαμε άλλο δρόμο, σφάλμα είπε με λυπάμαι. Πως και σ' αγαπούσα, ναι, σ' αγαπούσα στη μοναξιά μου. Σε καρτερούσα και σ' αγαπούσα, ναι, σ' αγαπούσα. Ζούσα μακριά σου, πώς το παρούσα. Και σ' αγαπούσα, ναι, σ' αγαπούσα. Ζούσα μακριά σου, πώς το παρούσα. Μουσική.